Γιάννης Παραπονιάρης. Ακριβώς, Γιάννης Παραπονιάρης. Καλημέρα. Καλημέρα. Το Παραπονιάρης πώς βγήκε, είναι από κάποιο προπάπου που παραπονιότανε συνέχεια. Ακριβώς, Παραπονιάρης, από προπάπου, ο οποίος ήταν, καταγόταν από την ΚΟ και του βγήκε το όνομα επειδή έλεγε παραπονιάρικα τραγούδια. Α, όχι ότι παραπονιόταν, έλεγε παραπονιάρικα τραγούδια. Κάπως έτσι το έμεινε. Γιάννη, εδώ πέρα θα δείξει και η κάμερα βέβαια. Βλέπω κάποια πράγματα που μόνο σε ένα ενδεχομένως οργανωμένο πολεμικό μουσείο θα έβλεπε κανείς. Και αυτό εδώ είναι ιδιωτικός χώρος. Ακριβώς. Πώς σου ήρθε να το δημιουργήσεις, πότε ξεκίνησες? Καταρχήν ξεκίνησα πάρα πολύ μικρός. Η αιτία βέβαια ήταν ότι υπήρχαν όλα αυτά τα αντικείμενα ελεύθερα. Δηλαδή τα έβρισκες με άνεση. Τι εννοείς ελεύθερα, στα χωράφια? Ναι. Πάνω σε τείχους, στα σπίτια, σε αποθήκες, στα βουνά. Δεν ενδιαφερόταν δηλαδή κάποια εποχή για αυτά τα πράγματα κάποιοι. Η αφορμή είναι η περιέργεια σαν μικρό παιδί. Ήταν και πιο κοντά στον πόλεμο τότε, έτσι? Ναι. Γεννήθηκα βέβαια μετά τον πόλεμο, το 1954, στα νεαρή ηλικία. Αυτά όλα τα έζησα, τα βρήκα. Μια και ο χώρος εδώ, η περιοχή μας, είχε στρατιώτες. Ναι. Εδώ, από εδώ και πάνω δηλαδή, ήταν το δεύτερο τάγμα των Ιρλανδών, στο Μεροβίγλι. Ναι. Εδώ, στη γειτονιά, ήταν η τρίτη κομπανία των Ιταλών. Δηλαδή, είναι μια περιοχή, να το πούμε έτσι, ότι υπάρχει λίγο ιστορία. Και οπωσδήποτε χιλιοβομβαρδισμένη, όπως όλο το νησί. Ακριβώς, δεν το συζητάμε. Βόμβες έτσι και τα λοιπά. Αν θες να πιάσουμε αυτό το σημείο, η Λέρος βομβαρδίζεται από το 1940. Πρώτα από τους Βρετανούς, οι οποίοι βομβαρδίζανε στόχους στρατιωτικούς, και μετά οι 54 μέρες των Γερμανών που βομβαρδίζαν όλο αυτό το καιρό, μέχρι τις 16 του Νοέμβρη που καταλάβαμε το νησί. Φαντάζομαι ότι η Πρίκα ήταν το λιμάνι, έτσι? Βασικά, ναι, μια και ήταν η βάση, ας πούμε, ναυτική, ναι. Αν εννοείς αυτό. Θεωρείται ένα από τα καλύτερα φυσικά λιμάνια της Μεσογείου. Ναι, αυτό. Μετά τον Τάραντα, δηλαδή, έρχονταν η Λέρος, από ναι. Ό,τι έχω ακούσει. Ναι. Απόδειξε και εκείνο το βαρέλι εκεί που λέει «Direzione Commissariato Marina Militare Taranto». Εκεί παγόταν η Λέρος. Α, ναι. Ναι. Μεγάλη ναυτική βάση. Οπότε τι, άρχισε να μαζεύεις από παιδάκι πράγματα? Ναι, βασικά ξεκίνησα από διάσημα κουμπιά, τέτοια προσωπικά αντικείμενα. Στην πορεία αλλάξανε τα. Όσο μεγαλώναμε, το ενδιαφέρον ήταν πιο. Και πού τα έβαλες αυτά, πού τα φύλαγες? Αρχικά στο σπίτι. Πολλά πράγματα να σου δώσω, να καταλάβεις ότι όσα θεωρούσαν οι γονείς ότι ήταν επικίνδυνα, πενταγόντουσαν στη θάλασσα ή σε πηγάδια ή. Η αλήθεια ήταν όντως, έχουν γίνει πάρα πολλά ατυχήματα με τέτοια πυρομαγικά. Που σκάσανε εκ των υστέρων, ναι. Ναι. Υπάρχει μία μαρτυρία που λέει ότι έχουν γύρω στα 900 άτομα έχουν τραυματιστεί, έχουν σκοτωθεί, έχουν ακροτεριαστεί, έχουν στραβωθεί. Ούτε πόλεμος να ήταν. Ναι, ακριβώς. Λένε ότι δεν πειράξαν οι Γερμανοί κόσμο. Αλλά το πριν και το μετά φτάνει αυτό. Αφήσανε τα διαπιστευτήριά τους. Ακριβώς. Ακόμα και στις ημέρες μας. Ακόμα και στις ημέρες μας. Υπάρχει άφθονο υλικό. Ναι. Οπότε, στο χώρο αυτό, δηλαδή, πότε άρχισες να τα βάζεις τα πράγματα που βρήκες? Ή τα είχες κάπου αλλού πριν? Είχα στο σπίτι. Ναι. Αφορμή, βέβαια, ήταν το γεγονός ότι το 1996 κατηγορήθηκα για παράνομη κατοχή πολεμικού υλικού. Πήγα αυτό στην οδεία στην ΚΟ. Γελάω με αυτά τα παλιά όπλα. Ναι, με αυτά τα παλιά όπλα, παρόλο που έγινε από ειδικό, ναι. Από τον Τάσο, έκθεση ότι ήταν κατεστραμμένα, και επίσης από άλλον άνθρωπο του στρατού πάλι για τα πυρομαχικά, παρόλα αυτά τραβήχθηκα αρκετά χρόνια. Και τελείωσε ομαλά. Ναι, εντάξει, έκανα έφεση και αθώθηκα. Γιατί δεν ήρθαν οι ίδιοι που σε δικάσανε να δουν περί τίνος πρόκειται? Αυτό δεν το γνωρίζω. Έτσι έπρεπε να γίνει. Αυτό μπορώ να πω ότι είναι ένα. Όχι παράπονο, απλά μια διαφορία. Το έχουμε εμείς δηλαδή εδώ στο νησί. Μόνο. Μόνο εδώ. Εδώ τουλάχιστον, να μην πιάσουμε παραπέρα. Όλη η Ελλάδα έτσι. Χαίρομαι γιατί ο κόσμος που έρχεται είναι περισσότερο ξένοι. Ξένοι γιατί ενδιαφέρονται και ξέρουν τι θα δουν και τι θα ακούσουν.
Και φαντάζομαι ότι δεν ακόβεις και εισιτήριο εσύ εδώ. Όχι. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μια άλλη ιστορία είναι. Τι εννοείς? Για να κάνω αυτή τη δουλειά, καταρχήν πρέπει να είναι κάποιος εδώ. Ναι. Να έρχεται δηλαδή ο επισκέπτης, ναι, και να βρίσκει μια πόρτα ανοιχτή. Και έπειτα είναι ότι είμαι συνταξιούχος τώρα, θα πρέπει να κάνω κάποιες διαδικασίες, ένα ξεπαγγέλματος ας πούμε και τέτοια πράγματα. Τι να πω τώρα, είναι κάτι που στο μέλλον θα το σκεφτώ. Ούτε εξαίρεση δεν μπορεί να κάνει αυτό το κράτος για έναν άνθρωπο που κάνει τόση προσπάθεια ιδιωτικά χωρίς να του δώσουν. Βοήθεια πήρες από κανέναν? Βοήθεια, καμία βοήθεια. Τι βοήθεια να έχω? Δηλαδή, ό,τι βλέπεις ακόμα και αυτό το χώρο τον έχω χτίσει εγώ και ο γιος μου. Δεν είναι η δουλειά μου. Ναι. Δεν είναι η δουλειά μου. Χτίστης. Και όμως έκανα αυτό το πράγμα. Από πείσμα βασικά. Ήταν και μεράκι μεγάλο. Και μερά, ασφαλώς. Πάνω απ' όλα μεράκι. Δηλαδή δεν βοήθησε καλά το κράτος φυσικά. Ο τοπικά, ο Δήμος, τίποτα. Τίποτα. Δηλαδή να πω ότι έχω ένα παράπονο τώρα ότι γιατί να κάθομαι να κάνω αυτό το χώρο που έχω δαπανίσει χρόνο, χρήμα, έτσι, και να μην μου παραχωρηθεί ένας χώρος από τις τόσα κτίρια και τόσες πυροβολαρχίες που υπάρχουν. Δεν είναι άδικο. Δεν είναι άδικο αυτό? Αστείο. Και στεγάζονται μέσα τώρα κατσίκια και θα πάμε, αν θα πάμε στην... Τι θα δεις? Εννοείται, θα εννοείται. Εννοείται, Γιάννη, εννοείται. Αυτό είναι μεγάλο παραπονό. Ακόμα και σήμερα λυπάμαι γιατί καταστρέφονται, ενώ υπάρχει κόσμος που ενδιαφέρεται για αυτά τα πράγματα. Καταστρέφονται εδώ μέσα, εννοείς? Όχι εδώ. Μιλάμε για τις πυροβολαρχίες, για τα πτήσματα. Τι να πεις? Αδιαφορία είναι, έλλειψη χρήματος. Αλλά και εγώ δεν είχα, ποτέ μου λεφτά δεν είχα. Και όμως κατάφερα να κάνω αυτό το μικρό χώρο, ας πούμε, έτσι. Αξιοθαύμαστος είσαι. Πες μου κάτι, τι είναι το πιο, ας πούμε, σημαντικό πράγμα που έχεις εδώ μέσα, ποιο είναι κατά τη γνώμη σου? Το πιο δύσκολο να πω, που βρήκες, τι? Είναι μια δύσκολη ερώτηση. Γιατί κατά μένα όλα είναι σημαντικά. Mm-hmm. Μια καλή, αν το πούμε έτσι, ένα καλό έκθεμα είναι εκείνος ο χάρτης. Ναι. Εκείνος ο χάρτης που βλέπεις εκεί, που είναι από διάφορα αντικείμενα, από το πεδίο της μάχης, από ευρήματα. Από ευρήματα, λέω, ότι αν βρήκες κάτι, κάποιο όπλο που ήταν έτσι λίγο... Όλα αυτά που βλέπεις είναι ευρήματα, εντάξει. Μην τα βλέπεις στη μορφή που είναι σήμερα. Ναι. Όταν τα έρχονται στα χέρια μου είναι το κάτι άλλο. Δεν βλέπονται. Δεν βλέπονται, ακριβώς. Και πήχε αυτό το κανονάκι, ναι, το οποίο είναι των 20 χιλιοστών και ήταν πάνω σε αεροπλάνο. Mm-hmm. Τα συγκεκριμένα, το Αράντο το 196. Αυτό ήταν μια μάζα, μια πέτρα ήτανε. Ναι. Αλλά μετά, χωρίς να πέσουν χημικά και τέτοια πράγματα, το έχω καθαρίσει και το έχω... Δεν βλέπετε σε τι κατάσταση είναι. Αυτό μπορεί να πει κανείς ότι βαράει κιόλα. Αν το πει κανείς, σε αυτή την περίπτωση, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω. Ναι, ναι. Όταν άνοιξα το κλίστρο, ναι, εκεί που στη θαλάμη, ναι, ήταν επιμελώς, είχε μπει ένα κομμάτι ύφασμα και, ένα κομμάτι μέταλλο. Δηλαδή αυτό το όπλο ήταν σαμποταρισμένο και γι' αυτό το λόγο όλη η γεμιστήρα ήταν full. Δεν το κατάλαβα ακριβώς. Τι ήταν σαμποταρισμένο το όπλο. Από ποιον? Από πού δεν ξέρω. Από τη βάση, από εκεί που ξεκίνησε. Είναι κάτι που πρέπει να μαθευτεί. Ναι. Βέβαια. Το φτιάξανε δηλαδή για να μην χτυπάει με λίγα λόγια. Ακριβώς. Γι' αυτό και όλη η γεμιστήρα ήταν full. Γερμανικό είναι αυτό? Γερμανικό, ναι. Είναι αυτός ο τύπος του αεροπλάνου. Όπως βλέπεις εδώ στη φωτογραφία, είναι τοποθετημένο πάνω στα φτερά. Εδώ, σε μακέτα 1:48. Γιάννη, εδώ μέσα έχεις και πράγματα που είναι από τη θάλασσα, έτσι. Ναι. Αυτά πώς τα βρήκες? Καταρχήν, πρέπει να σου πω ότι είμαι δίτης. Αλλά αυτό δεν λέει τίποτα, γιατί ένας δίτης σέβεται τον βυθό. Ναι. Αυτά που βλέπεις από εδώ πέρα είναι από δίχτυα που έχουν εμπλεχτεί πάνω σε δίχτυα ψαράδων. Από εκεί είναι. Τα φέρνουν πάνω ή τα ξαναπετάνε στη θάλασσα? Απλά την ώρα που ξεψαρίζει το δίχτυ, τα πετάει στη θάλασσα. Τουλάχιστον τα πετούσανε. Τώρα δεν συμβαίνει βέβαια αυτό το πράγμα. Οπότε εκεί που τα ξεψαρίζουν είναι ρηχά. Ναι, και... Εσύ έπαιρνες πληροφορίες ότι τα έχουν ξεψαρίσει εκεί, ναι, και πήγαινε και τα μάζευες. Ακριβώς. Οι ίδιοι ψαράδες μου έχουν δώσει, ας πούμε, κάποια αντίθεση. Συνάντησες δυσκολία στη συλλογή τους? Δηλαδή, ξέρω, ας πούμε, ότι όταν βρεις κάτι στο βυθό, υπόκειται σε κάποια νομοθεσία. Δηλαδή, δεν ανήκει στον ιδιώτη που θα το βρει, πρέπει να πάρει άδεια από το κράτος. Και μόνο. Ξέρω τι θέλω να πω. Εσύ δεν είχες τέτοιο πρόβλημα καθόλου?
Όχι, αντιμετώπισες. Όχι, δεν έχω μιλάω τώρα, δεν βέβαια... είχα τέτοιο πρόβλημα, αλλά με τη λογική ότι αυτά δεν είναι και αρχαία. Ναι. Είναι αντικείμενα της βιομηχανίας, να το πούμε έτσι. Ναι. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει. Όντως μια... δεν είναι αρχαία. Στα αρχαία ναι. υπάρχει θέμα. Σίγουρα. Κάποτε, ας πούμε, που θέλαμε να βγάλουμε μια παλιά Στάμα, άγκυρα, άγκυρα αγγλικού ναυαρχείου μεγάλη στην Κάσο, χρειάστηκε να πάρουμε από την εφορία εναλίων αρχαιοτήτων ειδική άδεια. Ναι. Για να βουτήξει ένας φίλος μου, ο Θοκταρίδης ο Κώστας, και να τη βγάλει. Α, είναι, είσαστε φίλοι με τον. Πολύ. Ωραία. Πολύ καλό παιδί. Έτυχε να τον γνωρίσει μια φορά σε ένα ταξίδι. Ναι, ναι, είμαστε φίλοι. Τι θα σε ρωτήσω εδώ, έχει βασικά ξένους, επισκέπτεσαι και Έλληνες. Περισσότερο ξένους. Τι λένε οι ξένοι που το βλέπουν, τι να πω τώρα. Σας αρέσει. Ασφαλώς. Θαυμασμό νιώθουν. Ίσως για λίγο συγκίνηση, λίγο. Ναι. Γιατί περισσότεροι έχουν και κάποιους δικούς που έχουν μείνει εδώ, έχουν πεθάνει εδώ ή έχουν σκοτωθεί. Κυρίως οι Βρετανοί είναι ο κόσμος που ενδιαφέρεται περισσότερο, οι Ιταλοί. Οι Γερμανοί είναι λίγο πιο απόμακροι. Πιο... Ο Γερμανός ενδέχεται να μην μπει κιόλα ότι είχε συγγενή εδώ που πολέμησε. Ναι. Γιατί... Μπορεί να ντρέπεται και. Σίγουρα, σίγουρα το σκέπτομαι. Και τέλος πάντων, άστο να μην το αναφέρω. Αυτά τα κτίρια σε μικρογραφία που έχεις εδώ πέρα δίπλα, τι γίνανε, υπάρχουν. Υπάρχουν τα δύο κτίρια. Το ένα είναι, επειδή είναι λιώμενα, τα πήραν μετά τον πόλεμο. Ναι. Ή μάλλον όταν τα Δωδεκάνησα ενσωματωθήκαν, ας πούμε, με την υπόλοιπη Ελλάδα. Ναι. Το 1948, ναι. 47 δηλαδή υπογράφηκε η συνθήκη. 48 φύγαν οι Βρετανοί. Τα λύσανε και τα πήγανε το ένα στην Τανάγρα και το άλλο στο Τατοί. Υπάρχουν σήμερα. Και μάλιστα, τα στέγαστρα για τα αεροπλάνα. Ναι, στο Τατοί στεγάζεται, νομίζω στο Τατοί, δεν είμαι πολύ σίγουρος, ότι στεγάζεται και κάποια αντικείμενα από τη μάχη της Λερού. Μάλιστα. Στο συγκεκριμένο κτίριο, όπως και το Γιούντζερ στο 52 που βγάλουν το 2003. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει την ιστορία αυτή. Ναι. Αυτά. Να είσαι πάντα καλά. Και εσύ, να έχεις κουράγιο να μαζεύεις ακόμα πράγματα, αν βρίσκεις. Τώρα ήθελα να σε ρωτήσω, ο άνθρωπος είναι φθαρτός. Κάποια στιγμή όλοι φεύγουμε. Έχεις σκεφτεί τι θα γίνουν όταν θα φύγεις? Ευτυχώς ο γιος μου είναι, το αρέσουνε για αυτού νου και έτσι είμαι ήσυχος πάνω σε αυτό. Αλλά να πω κάτι ότι αυτά τα αντικείμενα έχω ξοδέψει, έχω, όπως είπα και προλίγου, έχω τραβηχτεί σε δικαστήρια και τέτοια. Θεωρώ ότι είναι υλικό που ανήκει στη Λέρο. Σωστά. Ειλικρινά το λέω και το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν έχει το δικαίωμα κανείς να βγάζει έξω από τη Λέρο οτιδήποτε. Και σε πολλές περιπτώσεις υπάρχει κόσμος που έχει κάποια πράγματα. Λέω, παιδιά, προς Θεού, μην τα δίνετε να φεύγουν έξω. Είναι περιουσία της Λέρου. Αύριο μεθαύριο, δηλαδή κάποιος θα το εκτιμήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σίγουρα, σίγουρα. Και με αυτή την, να το πούμε έτσι, συζήτηση που έχω με τον γιο μου, αυτό το έχω πει. Όπως βλέπεις, είναι κάτι, ας πούμε, που μόνο ξοδεύω και όχι. Αλλά όπως είπες, είναι μεράγι. Έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί μεράγι. Πολύ σε θησαυρό της πολιτιστικής μας κληρονομίας έχει πάει στο εξωτερικό, σε ξένα μουσεία. Ναι. Αργάλματα, τα γνωστά Έλαντε. Μάρμαρα του Παρθενώνα, ναι. κτλ. Μάλιστα. Τι να πω, είναι λυπηρό δηλαδή αυτό που συμβαίνει ακόμα και στις μέρες μας. Δεν λέμε σήμερα που περνάμε κάποια κρίση. Αλλά να πηγαίνει ο άλλος, να βγάζει, να καταστρέφει ένα κτίριο, έτσι. Να βγάλει δύο τούβλα, πυρότουβλα μιλάμε. Για να φτιάξει ένα μπάρμπεκιου, αυτό το θεωρώ δηλαδή. Έχεις δίκιο. Τι να πούμε. Έχεις και λυπάμαι γιατί δεν υπάρχει μια. Υπάρχει ατιμωρησία, ρε παιδί μου. Δηλαδή πάει ο καθένας και εγώ θα μπορούσα κάλλιστα να πάω να βγάλω δύο πέτρες. Ξέρω εγώ, ένα τούβλο να κάνω αυτό που είπα προλίγου. Με ποια λογική δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Υπάρχει, εδώ είναι παράπονο τώρα. Υπάρχει μια κάστα ανθρώπων, κτηνοτρόφοι. Δεν λέω, καλή χρυσή. Αλλά έχουν πιάσει όλα τα πόστα, όλες οι πυροβολαρχίες. Σε λίγο καιρό. Και βάζουν τα ζώα τους μέσα. Τα ζώα τους, ναι. Και θα μπορούσαν, κατά τη γνώμη σου, να γίνουν αυτές οι πυροβολαρχίες στα κτίρια, τα οποία ενδεχομένως θα έχουμε την ευκαιρία να πάμε να δούμε κάτι τώρα. Ναι. Να είναι επισκέψιμο, να σταματήσει η φθορά. Υπάρχει η φθορά του χρόνου, αλλά τουλάχιστον μην. Απλά λυπάμαι όλα αυτά τα κτίρια που λέγαμε προλίγου, ότι πάνε χαμένα. Φθύρονται δηλαδή. Και είπαμε, δεν είναι τόσο η φθορά του χρόνου. Αυτά γλιτώσαν από τους βομβαρδισμούς. Αυτό σου λέω μόνο. Ναι, και τα τρώμε. Και έχει δηλαδή η φθορά έχει έρθει από τα χέρια του κόσμου. Και δεν μιλάμε σήμερα. Έτσι, έλλειψη παιδείας είναι, έτσι. Ό,τι και να. Όχι παιδείας με την έννοια των γραμμάτων. Ναι, κατάλαβα, ναι. Όπως και να έχει το πράγμα, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Είναι λυπηρό ακόμα και σήμερα.
Δηλαδή αυτό το νησί τι έχει να δείξει. Σωστά. Όταν ξεκινήσει ο άλλος, ας πούμε, ένα προορισμό να πάει στη Λέρο, γιατί θα έρθει? Για τις ωραίες μας παραλίες. Και για αυτές. Για το ακριβό φαγητό. Και για αυτές. Για τη φασαρία στους δρόμους. Καλά, εγώ δεν βλέπω και τόση φασαρία. Μια χαρά είναι. Μακάρι. Μια χαρά είναι. Ήσυχο νησί είναι. Ωραία, μια χαρά. Πολύ ωραία νησί είναι. Είναι ιστορία, η τελευταία ιστορία. Είτε θέλουμε είτε όχι, σε αυτά τα παλιοσίδερα που βλέπεις εδώ πέρα, είναι η ιστορία του τόπου. Και πόσοι άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους γι' αυτό. Ακριβώς. Πες μου κάτι, συνεχίζεις να μαζεύεις πράγματα? Πάντα, ναι, πάντα. Α, πάντα. Όταν ναι, το βρω. Δεν δε θα έχεις χώρο σε λίγο να τα βάλεις. Αυτό είναι μια σκέψη. Πραγματικά είναι. Κάτι μου προβληματίζει. Ο χώρος, όπως βλέπεις, μου έπεσε μικρός, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει και η δυνατότητα οικονομική να γίνει κάτι μεγαλύτερο. Γιάννη, πες μου κάτι, έχεις κάνει έτοιμα στο Δήμο, στο κράτος, να σου έχω χορηγήσει ένα χώρο, ας πούμε, ή απλώς περιμένεις, γιατί ευαισθησία δεν υπάρχει. Για να είμαι ειλικρινής, όχι. Αλλά βέβαια προφορικά έχουν γίνει. Όχι, όχι. Γιατί δεν κάνεις ένα έγγραφο να το καταθέσεις με πρωτόκολλο και στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης ενδεχομένως. Και εδώ στο Δήμο, γιατί, και να το κοινοποιήσεις. Αν θες, μπορώ να σε βοηθήσω σε αυτό. Τώρα βέβαια, ναι, σε ευχαριστώ γι' αυτό, αλλά τώρα τελευταία. Από τη στιγμή που έγινε μία δαπάνη, ας πούμε, και έχουν τραβήξει τόσα και έχει στεγαστεί αυτό το υλικό, μου είναι δύσκολο πλέον να το. Γιατί έχω. Έστω τουλάχιστον υλικό το οποίο ενδεχομένως έχω ακόμα αποθηκευμένο κάπου σε κυβότια. Συγγνώμη, αν σου δίνανε δηλαδή ένα τόλο όπως είναι το Πολεμικό Μουσείο, θα μπορούσε να μεταφέρει εκεί λίγα-λίγα? Θα ήταν πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω τώρα. Είναι μια σκέψη. Θα το δούμε. Ας γίνει το δούμε, θα το δούμε μετά. Τι να πω. Τίποτα δεν είναι απίθανο, ξέρεις. Άμα θέλει λέει, πολύ ο άνθρωπος όλοι να πετύχει κάτι, όλη η φύση συνωμοτεί μαζί του για να το πετύχει. Έτσι λέει. Ναι, ναι. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Και εγώ. Έτσι, καλή συνέχεια, καλό κουράγιο και καλή συνέχεια και στο γιο σου που του αρέσει. Τώρα συγγνώμη που σε. Όχι, μια χαρά. Μα διακόψανε, ας πούμε. Δεν πειράζει, μια χαρά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάντως είναι ένα πράγμα τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι πραγματικά, παιδί μου, είναι δύσκολο να κάνεις μια τέτοια. Όταν ξεκίνησα εγώ δηλαδή να κάνω μαζεύοντας μικροπράγματα. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα φτάσω σε ένα τέτοιο σημείο. Δηλαδή, όπως είπε κάποιος, χρειάζονται τρία πράγματα. Χρήμα, χρόνος, γνώσεις. Ναι. Και δυστυχώς από αυτά δεν διαθέτουμε και τίποτα. Διαθέτεις μεράκι όμως. Αλλά όντως είναι το μεράκι. Το μεράκι είναι πολύ τάση, ας πούμε, που. Δεν ξέρω, ενδεχομένως να φταίνει και οι γονείς, ας πούμε, που με τις ιστορίες, με όλα ξέρεις, αυτά. Είχες και ένα τέρι, έτσι, όχι στον ίδιο ακριβώς χώρο, με ένα ιδιωτικό μουσείο στην Κάλυμνο. Το Σταύρο το Βαλσαμίδη, ο οποίος θεός χωρίς τον πέθανε πριν από λίγο καιρό. Ναι, και ποιος έγινε. Ο οποίος είχε ένα χώρο, ίσως δύο φορές, τρεις φορές ο δικός σου. Ο δικός του. Είχε απίθανα εκθέματα. Το έκανε μόνο και αυτόν τα χέρια του, χωρίς καμία βοήθεια. Και έφυγε με την πίκρα ότι δεν έδειξε ενδιαφέρον κανένας. Α, μπράβο, ναι. Υπάρχει τώρα, επειδή έτυχε να βρίσκομαι κάποια, να είναι η γυναίκα μου μάλλον από την Κρήτη, υπάρχει ένα στο Ασκήφου, ναι, ναι. Στα Χανιά. Μπράβο, κάποιος Χαντζηδάκης. Ναι. Και αυτός ο άνθρωπος έχει πεθάνει. Έχει αναλάβει ο γιος του. Έτσι, και αυτός έχει μια πολύ ωραία συλλογή, τεράστια. Δεν μιλάω αυτά που βλέπεις είναι ψηλοπράγματα. Και είναι εκτεθειμένα έξω. Και αυτός δεν έχει καμία βοήθεια από κανέναν. Ναι. Τι να πω, το κράτος το ελληνικό δυστυχώς είναι αδιάφορο σε τέτοια ζητήματα. Εάν υπάρχει περίπτωση να μας ξαναστείλουν αυτόφορο, ξανά, τι να πω. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ και χάρηκα. Κι εγώ χάρηκα και εγώ σε ευχαριστώ.